όλοι εδώ είμαστε. στο σύννεφο, είναι μέσα στο πηγάδι, είναι στο χιόνι και στα φρούτα του Μαγιού. Είναι στα μάτια, είναι στο ουράνιο τόξο, είναι στον πάγο, στον ατμό του τηγανιού. Είναι στη λίμνη, είναι στη γη, είναι στο στόμα. Ο άνθρωπος είναι νερό που περπατάει και προχωράει απ' του πλακούντα τα νερά, κι ως τα νερά του τελευταίου υδρότα πάει. Είδα πόλεις να βαδίζουν στο σκοτάδι για να γεμίσουν τους κουβάδες τους με φως. Είδα το Μόσταρ, είδα το Βελιγράδι, είδα το Δούναβι να γέρνει τυφλός. Ο Αξιός, ο Αχελός και η Κερκίνη είναι εχμάλωτοι πολέμου στις τιμές του χρηματιστηρίου και της βιομηχανίας, και θα ξερνάνε ομολογίες φρικτές.
Μα όταν κάποτε θα υψωθεί η ευχή τους, θα πλημμυρίσουν τα νερά να εκραγούν. Θα πάρουν από εκεί ψηλά όσα ζητήσαν, όσο νερό θα χρειαστεί να ξεπληθούν. Όποιος βρωμίζει το νερό, βρωμίζει ο ήλιος, και λένε πως το παρατσούκλι του Θεού. Κάποια μεγάλη φασαρία είναι εκεί πάνω, η φασαρία των νερών στους ουρανούς. Θα ξαφνιαστεί εκείνος πως θα ακούσει δυνατά στου κάτω κόσμου τις οθόνες την πρώτη ερώτηση: ποιον έχεις ξεδιψάσει? Καθένας μας θα ζυγιστεί μες σταγόνες. Το νερό είναι στοιχείο και στοιχείο.
Εδώ είμαστε πάλι. Ο εορτάζων. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά.
τόσο λίγο